Aspide, Hamonide, Hastore, Hokrade, Agni Parthene, Theoni Fede, Espina. Η θεολόγων της ανθρώπης, τι παραδόξον σου κοίηση ενώσασαν και την αποστήσαν φύση του γένους ημών της ουρανής ή των απελπισμένων μόνη ελπίς και των πολεμουμένων βοήθεια, η ετοίμη αντίληψης των εισέν προστρεκόντων και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον. Μη βδέλιξιμε των αμαρτωλών, των εναγή, των εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεσι, όλων εμαυτόν ακριώσαντα, και τι των ειδώνων του βίου, ραθυμία γνώμης, δούλων γενόμενων. Όλος του φιλανθρώπου Θεού μητήρ, φιλανθρώπος πλαγνίστητη επέμει, το αμαρτωλό και ασώτον, και δέξε μου την νεκρή παρών χιλέων, προσφερωμένης ιδέησιν, και των σόνιων και ημών, δεσπότην και κύριον, τη μητρική σου παρησία, χρωμένη πίσων, είναι ανοίξει κάμη τα φιλάνθρωπα σπράγνα της αυτού αγαθότητος και παρειδών μου τα αναρρύθμιτα πέσματα, επιστρέψιμε προς μετάνοιον και των αυτού εντόλων εργάτην δοκιμών αναδείξιμε. Και παρεσόμιαοι ως ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος εν με το παρόντι βίο, θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσαν και προσωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και το καιρό της
εξόδου μου, την αθλία μου, ψυχή περιέπουσα, και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων, πόρο αυτής οπελών, εν τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου με, ριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με εις και τύχημη δεσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της ίδμες ηττίας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης σοι το ανάρκο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό αυτού πνεύματι, νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσιμη Δέσποτα, προς ύπνον απειούσι, ανάπαυσης σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ιδιπαθίας. Παύσον τα σώρμας των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίων σκηνούμενα, τα στις αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλων και πανγεώδες και υλικών ημών φρόνημα κοίμησον. Και δώρισε ημίν ο Θεός γρήγορον σόφρον αλογισμών, καρδίαν ύφουσαν ύπνων ελαφρών και βάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διαναστήσον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου και τη μνήμη των σων κρυμάτων, εν εαυτής απαράφραστον έχοντας.
πανηχίων ημίν τη συνδοξολογίαν, χάρισε εις το υμνήν και ευλογήν και δοξάζειν, το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προσάγαγε την ημετέρα προσευχή το Υιό σου και Θεό ημών και έτησε η να σώσει δια σου τα ψυχάς ημών. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφύγει μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον, Τριάς Αγία, δόξα Συ. Την πάσαν ελπίδα μου εις Μήτερ του Θεού, φύλαξον